Καρλίτος απέναντι σε Σιαμπάνη. Στο 55 ο Καρλίτος εκτελεί και ευστοχή για το 1-0 της Λαμίας. Κόρνερ Γκλαφτσίτς. Κεφαλιά στα δίχτυα. Ο Σχέλης σκοράρει. Εσείς κάθε την παλιά. Στην περιοχή ο Καρλίτος. Σέντρα, ευκαιρία, μεγάλη γκολ από τον Σλίφκα από πολύ κοντά στο 60. Μία ο Σλίφκα, δεν υπάρχει φάουλ. Μπαργέντος, Άρχο, το σουτ με δύναμη. Γκολάρα από Άρχο στο 90. Η μπάλα πήρε φάλτσο, ξεγέλασε τον Άκη. Ο Κόντε εκτελεί η μπάλα στα δίχτυα, 1-0. Ανοίγει το σκορ ο Πας Γιάννενα. Ο Ισπανός που έχει σκοράρει ήδη στο παιχνίδι με πέναλτι. Εκτελεί, πέρασε η μπάλα από τον τοίχος, εκπληκτικό γκολ. Πάλι αυτός. Πάλι ο Πέδρο Κόντε. Στη σέντρα από τον Μπαμλίδη, 3-0. Ο Γκάρο κάνει ντεμπούτο με γκολ. Παίρνει μια συστημένη μπάλα. Ντίκο μέσα στην περιοχή. Απέναντι στο Φαμπιάνο, τον πέρασε. Δεύτερη κλειστή τρίπλα. Το πλασέ. Απίθανο γκολ από τον Ντίκο. Όφι προηγείται 1-0 στο 17. Με κοντινή πάσα. Κεφαλιά του Μπάκιτς για τον Τοράλ. Το Ράρινσον με χώρο για το σουτ. Το έκανε, η μπάλα κόντραρε και θα πάει στη γωνία στο 38. Ο Όφι κάνει το 2-0. Αντίπαλο τον Τοράρινσον, η πάσα είναι πάρα πολύ καλή. Το γύρισμα του Μοντόγια, ευκαιρία με τον Μωρό να κάνει ένα κοντρόλ, να ρίχνει στο έδαφος το Μανδά και να μειώνει σε 2-1. Θα γεμίσει γλυκά για τον Οντουμπάτσο, πετάγεται το Φαμπιάνο, η μπάλα στα δίχτυα. Ταμπαντά, Μοσκέρα με χώρο για το σουτ, προτιμά τον Γάλλο, ο Γάλλος μέσα στην περιοχή, το γύρισμα, μία επαφή, γκολ από τον Νέιρα. Ο Σβάμπ, ο Αυστριακός τώρα με το δεξί, πέρασε καταπληκτικά, φοβερό γκολ ο ΠΑΟΚ. Ο Μούργκ ανοίγει το σκορ. Λιανός. Ο Σβάμπ κινήθηκε σε ωραίο χώρο, ο Ζίβκοβιτς 2-0. Μούργκ τώρα στην κόντρα επίθεση, έχει φύγει ο Τόμας. Ο Μούργκ πέρασε εντυπωσιακά τον Ζουγκάνοβιτς. Ο Μούργκ περιμένει την κίνηση, καταπληκτική πάσα, ο Παπαδόπουλος λέει όχι. Ο Ζίβκοβιτς στο πλασέ, γκολ! Φανταστικό πλασέ στην κόντρα επίθεση. Σιμιάνης, κεφαλιά από τον Φορτούνη στον Ροντινέη. Παράλληλη παλιά για τον Μπιέλ, το σούτ, η μπάλα στα δίχτυα. 1-0 Ολυμπιακός στο 63 με τον Πεπ Μπιέλ. Φυλίζει ο διαιτητής. Έτοιμος ο Ελαραμπή. Η εκτέλεση, η μπάλα στα δίχτυα. Στο 87. Ένα ακόμη με τον Ελίασον. Στο ύψος του πέναλτι, κεφαλιά και η μπάλα στα δίχτυα. Πάλι αυτός. Ο Ντομαγκόι Βίντα. Εδώ από την πάσα του Αραούχο μέσα στην μεγάλη περιοχή. Προσπαθεί να βγάλει έξω για τον Ελίασον. Η μπάλα φτάνει σε αυτόν. Συνεργάζεται με τον Πιζάρο. Ο Ελίασον γυρίζει. 2-0. Μπαίνει με την μπάλα στα δίχτυα ο Λάζαρος Ρότα. Τώρα που εκτελείται η μπάλα περνάει από όλους. Και ο Μουκουντίτης στέλνει στα δίχτυα. 3-0 στο 88. Και έτβαει να προσπαθεί τη μεγάλη μεταβίβαση. Αυτή είναι μια κλασική φάση από την περσινή σεζόν με τον Μλαντένοβιτ να σεντράρει. Κεφαλιά στα δίχτυα. Ο Παναθηναϊκός ανοίγει πολύ νωρίς το σκορ στο παιχνίδι με τον Φίλιπ Τζούρισιτς. Έντερ, η πάσα δεν είναι καλή. Εντυπωσιακή τρίπλα από τον Τζούρισιτς και το άνοιγμα για τον Παλάσιος. Στην περιοχή ο Παλάσιος, διαγώνιο εντυπωσιακό σουτ από τον Παλάσιος για το 2-0 του Παναθηναϊκού. Τελείω Σπόραρ στα δίχτυα η μπάλα, 3-0 ο Παναθηναϊκός από το πρώτο ημίχρονο καθαρίζει το μάτς. Έψαξε και την κάθετη πάσα στον Μλαντένοβιτς. Ο Σπόραρ κυνηγά, πολύ ωραία τρίπλα του Σπόραρ, φτιάχνει τον γκολ για τον Τζούρισιτς, διπλή κόντρα και η μπάλα μπαίνει στα δίχτυα. 2 γκολ ο Τζούρισιτς. Ανεβαίνει ο Κότσιρας. Ζητά στο δεύτερο δοκάρι, ο Παλάσιος τον βρήκε, κεφαλιά πάσα, πρόλαβε ο Γερεμέγεφ. Ο Παλάσιος θα είναι ο σκόρερ. Η μόνη αμφιβολία που έχουμε για αυτό το 5-0. Τσέριν κρατά την μπάλα στα όρια της περιοχής. Ο Παλάσιος θα σηκώσει την μπάλα για τον Βέρμπιτς. Το πλασέ στα δίχτυα. Η παράδοση που θέλει τον Τσέριν να σκοράρει κόντρα στο Βόλο. Πάλι ο Μπερνάρ στην εκτέλεση. Ο Ιωαννίδης στην κεφαλιά. 2-0. Ο Παναθηναϊκός και με το κεφάλι ο Φώτης Ιωαννίδης. Κότσιρας. Σηκώνει το κεφάλι, ψάχνει δεύτερο δοκάρι το Βέρμπιτς. Η κεφαλιά του Βέρμπιτς. 3-0. Σίτο.
Ωραία κίνηση, σέντρα του στην άλλη πλευρά. Κεφαλιά πάσα, 1-0. Ανοίγει το σκορ ο Αστέρας Τρίπολης με τον Μπαρτόλο. Εγγύς και πάλι εκτελεστή. Βαθιά εκτέλεση. Έρχεται το γκολ, 2-0. Αλάκμπε υψώνει προς τον Καλτσά, κερδίζει την μπάλα. Καλτσάς έτοιμος να σουτάρει και πραγματοποιεί το 3-0. Πανσεραϊκός προσπαθεί ξανά να βγει μπροστά από την αριστερή πλευρά με τον Πεταβράκη. Ακόμα μια σέντρα, κεφαλιά, και ό,τι δεν έγινε νωρίτερα γίνεται στην αμέσως επόμενη φάση με τον Άλεξη Σιμάνσκι. Διαγώνια πάσα του Σιμάνσκι. Ψάχνει να βρει χώρο για τον Σούτο. Γκατσίνοβιτς το έκανε, η μπάλα πηγαίνει στη γωνία. Καταπληκτικό γκολ από τον Γκατσίνοβιτς. Τόρθιος ο Καρλίτος για τον Σλίφκα και πάλι Καρλίτος στο πλασέ. 1-0 και αυτή τη φορά θα μετρήσει τον γκολ της Λαμίας στο 38. Τώρα ο ΠΑΟΚ, καθώς το παιχνίδι πηγαίνει προς το τέλος στο πρώτο ημίχρονο, μένει στην επίθεση και βγάζει ακόμη μία απειλή προς την άμυνα του Κρίστισον και βρίσκει τον γκολ στις καθυστερήσεις του πρώτου ημιχρόνου με τον Τζίμα να σκοράρει. Τετέι Λούμορ. Ο Λούμορ έκανε τη σέντρα, ο Κοτάρσκι έχασε τη φάση στην έξοδο, η Κηφισιά ισοφαρίζει με τον Μασούρα. Πάοκ που είναι αναγκασμένος να ανεβάσει πάλι ρυθμού στο παιχνίδι. Κωνσταντέλιας πήρε από Μπαμπά. Με το τακουνάκι η έμπνευση για τον Μπάμπα, η μπάλα στα δίχτυα, αυτογκόλ. Πάλι στο προβάδισμα ο ΠΑΟΚ με το αυτογκόλ του Τσάπαν. Συγκλίνει ο Ισπανός, περνάει κάθετα για τον Ελκαμπή, από πλάγια θέση ο Μαροκινός. Θα γυρίσει, ο Σκάρπα δεν μπόρεσε, το σούτ του Κίνη, οι κόντρες, κεφαλιά και γκολ από τον Μασούρα. Στο 32 ο Ολυμπιακός ανοίγει το σκορ για τον Ρέτσο. Παλιά του με στόχο τον Μασούρα, η κεφαλιά πάσα για τον Ελκαμπή, το σούτ ο Τσιντότας θα αποκρούσει, έρχεται να κερδίσει ο Καμαρά που σουτάρει μπάλα στα δίχτυα. Ελκαμπή, ο Μασούρας ευκαιρία για το 3-0 το πραγματοποιεί. Στο 49 Γιώργος Μασούρας, δεύτερο γκολ. Κίνη, Αλεξανδρόπουλος. Δοκιμάζει το σούτ από μακριά, ο Τσιντότας με γροθιές. Νέο σούτ του Κίνη, 4-0 με πρώτο γκολ του Ισπανού. Ο Σάντος προσποιείται, το σουτ γκολ για την Κηφισιά στο 38. Πάνω το Καμαρά, το γύρισμα επικίνδυνο από τον Μπιφουμά. Το σουτ, εκπληκτικό τέρμα από τον Παπασάβα. Πάτησε ο Καμαρά, ωραία εκτέλεση από τον Αθανασίου και γκολ από τον Ασεβέδο. Διεκδικήσιμη μπάλα, ο Άλεξης κερδίζει και δίνει στήριγμα. Ο Σέρβος, η συνεργασία με τον Μασκανάκη στη φάση και στα δίχτυα από τον Μούργο. Πια τα 90 στις καθυστερήσεις, προβάδισμα για τον Πανσεραϊκό. Αμήνεται για να τον προστατεύσει ο Πανετολικός. Μπροστά η σέντρα και η κεφαλιά από τον Ζωάο Πέντρο. Τελείο Φορτούνη στο φάουλ, έξυπνη εκτέλεση και έρχεται ο Γιώργος Μασούρας να πετύχει ένα ακόμη γκολ μέσα στη σεζόν. Γίνεται διαθέσιμος ο Μασούρας και σπάει με τη μία για τον Κίνη. Έχει χώρο και χρόνο για τη σέντρα. Την έβγαλε τη σέντρα από το κεφάλι του Σαραμαντά, η μπάλα παίρνει ύψος. Ο Φορτούνης εκτελεί 2-0. Στο 32 Κώστας Φορτούνης. Ρόντινεϊ. Πατά περιοχή ο Βραζιλιάνος. Γυρίζει χαμηλά αυτό γκολ. Την μπάλα βρίσκει στα πόδια του Σταύρου Βασιλαντονόπουλου. Το Τζανδάρης κάθετη για τον Ελκαμπή. Πλασάρι με το αριστερό. 4-0 στις καθυστερήσεις. Το Ραλ περνάει την μπάλα για τον Αμπάντα. Ο Αμπάντα φεύγει, το σημειάκι μένει κάτω. Μπαίνει στην περιοχή ο Αμπάντα. Σκοράρει! Κάλσον με τον Άλβαρες. Έκανε τη σέντρα με το δεξί για το δεύτερο δοκάρι. Κεφαλιά από το Μωρόνο Σαμόνα. 1-0 πρώτο παιχνίδι στο αρχικό σχήμα. Πάλι Κρεσπί βγήκε μπροστά από τον Φεράρι, ο οποίος στη συνέχεια τον προλαβαίνει. Ο Κρεσπί επιμένει, κερδίζει την κόντρα. Και ο Αστέρας Τρίπολης με Μπαρτόλο ισοφαρίζει 1-1. Αλλά και τον Γκαρσία που είχε προωθηθεί. Και εδώ η αλληλοκάλυψη από το Σουρλί προσφέρει άμυνα στον Αστέρα. Ο Μωρόν απέναντι στον Παπαδόπουλο, η μπάλα στα δίχτυα από την πάσα του Νταρίντα. Ο Παπιάνο που έχει 2 γκολ στη σεζόν μέχρι τώρα. Σκοράρει για τρίτη φορά και ο Άρης πηγαίνει σε προβάδισμα 2 τερμάτων. Άρης Αστέρας 3-1.
Άλβαρες, πάλι για τον Καλτσά, χωρίς χάσιμο χρόνο. Επαναφέρει την μπάλα στην περιοχή του Άρη, ο Αστέρας Τρίπολης μειώνει σε 3-2. Ξαναμπαίνει στο παιχνίδι με τον Μάντζη. Μουκουντή. Έγινε το λάθος, ευκαιρία για τον Βόλο, το πλασέ. Η μπάλα θα καταλήξει στο βάθος εστίας. Λέγαμε ότι ο Ντέλετιτς είναι ένας από τους πιο επικίνδυνους παίχτες του Βόλου. Και ξανά πάνω στην μπάλα ο Ελίασον. Ίδια εκτέλεση πάνω κάτω, κεφαλιά από τον προωθημένο Γιόνσον. Δεν μπορεί να αντιδράσει ο Σιαμπάνης και η ΑΕΚ ισοφαρίζει με παίχτη λιγότερο. Σιαμπάνης που έμεινε εκτεθειμένος από την άμυνά του στη φάση του γκολ της ΑΕΚ. Εκτελεί ο Τσούμπερ. Καταπληκτικό γκολ. Απίθανο γκολ από τον Στίβεν Τσούμπερ. Πάσα του Μράζ είναι καλή, πλάγια. Μες στην περιοχή, η μπάλα θα φτάσει στον Ντέλετιτς. Το σούτ του Ντέλετιτς, ακόμα ένα γκολ από τον πρώην ποδοσφαιριστή της ΑΕΚ. Πάρει φόρα ο Μαροκινός. Στην εκπνοή του μάτς, ο Άμπραμπατ θα εκτελέσει. Η μπάλα στα δίχτυα, η ΑΕΚ παίρνει προβάδισμα 3-2 στο Πανθεσσαλικό στάδιο. Η σέντρα πέρασε για ένα φοβερό γκολ στην κίνηση στο 74, Παλάσιος. Πάσα στην πλάτη της άμυνας για τον Ντίκο, ήρθε, γύρισε την μπάλα ο Παύλοβετς, όχι με τον καλύτερο τρόπο. Ο Ντίκο θα κάνει το 1-0 για τον Όφη στο 26 από την κακή συνεννόηση. Καρλίτος έχει χώρο, γυρίζει, σκέφτηκε να σουτάρει με τη μία, δεν το έκανε, πέρασε για τον Τσιλούλη, καταπληκτικό γκολ. 1-1 στο 47 με την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου. Η συνεργασία των επιθετικών της Λαμίας φέρνει αποτέλεσμα. Ο Λάρσον, το σουτ, την μπάλα στα δίχτυα. Προσπαθεί να απελευθερωθεί από τα μαρκαρίσματα ο Σλίφκα. Η μπάλα περνά και καταλήγει στα δίχτυα. Με τον Καρό άθελά του. Με τον Χουάνκαρ από τα αριστερά, η πάσα για τον Μπερνάρ, η εκτέλεση του Μπερνάρ. Στο 13, δεύτερο φετινό γκολ του Μπερνάρ από δημιουργία του Χουάνκαρ. Θέλει να περάσει για τον Παλάσιος, αυτός είναι γρήγορος, πρόλαβε, έκανε τη σέντρα, κεφαλιά προς τα πίσω από τον Βιλένα. Κατεβάζει ο Ιωαννίδης στην περιοχή, τακουνάκι για τον Μπερνάρ. 2-0 ο Παναθηναϊκός, αυτή τη φορά δημιουργεί ο Ιωαννίδης, εκτελεί και πάλι ο Μπερνάρ. Μπερνάρ εκτελεί χαμηλά, χατρίκ ο Μπερνάρ. Δεύτερο χατρίκ της καριέρας του. Αϊτόρ για το 4-0, ο Καπίνο πέφτει, τον νικά ο Αϊτόρ. Το Τσέριν, κεφαλιά του Μάγνουσον. 5-0 και πέμπτο γκολ για τον Παναθηναϊκό. Μπάλα πέρασε και έφτασε στον Τζίμα και να η ευκαιρία, η προσποίηση με το δεξί, η μπάλα στα δίκτυα. 1-0 στο 16. Εξαιρετική στιγμή για τον Αστέρα. Άλβαρες πέρασε και ισοφάρισε. 1-1 στο 21. Τζίνο. Σόρια πέρασε για τον Μπάλαν, η σημαία κάτω. Ο Ρουμάνος πέρασε. Φάτσα με τον Παπαδόπουλο, πλάσαρε, σκόραρε. Στο 28, 1-2. Τον Αστέρα. Μπαρτόλο με πολύ φάλτσο. Η πρώτη κεφαλιά, η δεύτερη στα δίκτυα. Ρεγγίς. Εκτέλεση του Πλαγίου μέσα στην μεγάλη περιοχή. Προσπαθεί να κοντρολάρει, εκτελεί καταπληκτικό γκολ. Υπέροχο 1-0 από τον Τελιγιαννίδη. Παίρνουν ξανά οι παίκτες του Πανσεραϊκού με τον Μούργο να κάνει γλυκιά σέντρα στο πίσω δοκάρι. Έκλεισε και έδιωξε ο Μασούρα στο σουτ. Η μπάλα δοκάρι και μέσα. Με τον ίδιο τρόπο αυτή τη φορά. Η εκτέλεση του κόρνερ μέσα στη μεγάλη περιοχή. Κεφαλιά 0-3. Μπέρκστρεμ. Μποτία. Πάσα τον έξυπνη για τον Κωνσταντακόπουλο. Το κοντρόλ του μικρού πάρα πολύ καλό, όπως και τον γκολ. 1-3. Τελείω ο Ματέος Σάντος, η μπάλα περνάει, ο Ζέκοβιτς κάνει επαφή και τη στέλνει στα δίκτυα. 2-3. Ευθεία οι παίκτες της λίγο έξω από την μεγάλη περιοχή. Στο πίσω δοκάρι ο Μπέρκστρεμ παίρνει την πρώτη κεφαλιά. Το ανάποδο ψαλίδι, πάει ο Μπέρκστρεμ ξανά. Παίρνει την πρώτη ο Μποτία, τη δεύτερη ο Μπέρκστρεμ. Η μπάλα μένει ζωντανή, έρχεται και κάνει το σουτ και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα ο Πηλέας. 2-4. Τρολάρει και παίζει με τον Ματέο Σάντος. Ο Σάντος κλείνει προς τα μέσα, κάνει γλυκιά σέντρα. Η κεφαλιά από τον Τετέι. 3-4. Έβγαλαν
Τσαγκαλίδης πάει προς την μπάλα, προλαβαίνει. Ο Κωνσταντακόπουλος κάνει την σέντρα. Καλή είναι, πάει για την κεφαλιά ο Ζέκοβιτς. Πήρε την πρώτη ο Βαφέας για τη δεύτερη. Ο Ζέκοβιτς κάνει γυριστό και η μπάλα στα δίχτυα. 4-4. Απίθανο κι όμως πραγματικό. Έχουν μπει όλοι μέσα στον αγωνιστικό χώρο να αγκαλιάσουν τον Αλμπέρτο Μποτία. Πέρασε για τον Ρώτα. Ρώτα αλλάζει με Ελίασον. Προσπίση από τον Ρώτα, το σούτ έρχεται στο δεύτερο δοκάρι, ο Εζέκιελ Πόντσε να στείλει την μπάλα στα δίχτυα, 1-0 η ΑΕΚ στο 22ο λεπτό. Το Φορτούνης, ο Αραούχο έχει γυρίσει για να βοηθήσει ο Ροντινέ σε μια πρώτη τρίπλα, βγάζει για τον Ποντένσε. Ποντένσε προσποιείται με το δεξί στο πίσω δοκάρι, Ελκαμπή 1-1. Άιγο. Έξυπνη σέντρα για την προβολή, πέρασε η μπάλα στα δίχτυα. Πάει σε ατομική προσπάθεια, κλείστηκε, άφησε στον Άλχο, έκανε σέντρα στο δεύτερο δοκάρι, αυτογκόλ 1-1 στα 21 δευτερόλεπτα, αυτογκόλ Ασεβέδο. Μπάκιτς αφήνει αριστερά, μπάτα για νέο γέμισμα. Σέντρα, κεφαλιά στα δίκτυα, η μπάλα από Λουίς Φελίπε. Ο Έντερ μαζεύει δεξιά, υπάρχει κενό με τον Γιουπιτάνα, εκεί πάει η μπάλα. Πολύ καλή πάσα, Γιουπιτάνα, ευκαιρία, πλασέ, 1-1. Θαυμάσια πάσα από τον Έντερ, σκοράρει ο Γιουπιτάνα. Το φάουλ για τον Πανσεραϊκό. Η κεφαλιά, η απόκρουση από τον Κοσέλεφ, η κεφαλιά από τον Μπέρκστρεμ, η μπάλα στα δίχτυα από τον Άλεξιτς, 1-0 ο Πανσεραϊκός. Ο Πανσεραϊκός παίρνει την κατοχή, Χατζηστραβός. Στάικο, στόχι το σουτ, γκολ! Εκπληκτικό γκολ από τον Στάικο. Και έτοιμος ο Μαροκινός απέναντι στον Όγμουντουρ Κρίστινσον στο 21. Αλλά Πανένκα εκτελεσμένο το πέναλτι από τον Μαροκινό που πετυχαίνει το 7ο του εφετινό γκολ. Τέγκα, παίρνει ο Σολμπάκεν, κάνει κίνηση ο Αργεντίνος, το γέμισμα του Ορτέγα για τον Ελκαμπή, κεφαλιά του Ποντένσε, 2-0 στο 25 απέναντι στον Ισλανδό. Λασάρι, μπάλα στα δίχτυα, γκολ και για τον Στέφαν Γιώβετιτς. Γεμίζει ο Πεμπιέλα, η κεφαλιά στο δοκάρι και στα δίχτυα από τον Βιθέντε Ιμπόρρα. Σεγγέλια, Φερστράτε κατάλαβε, Μωρόν με χώρο. Το δεξί χαμηλά, γκολ! Λορέν Μωρόν, τρίτο δικό του. Δεν τον φόβησε η απόσταση από την εστία του Καπίνο. Ο Άρης είναι πάλι μπροστά με το Μενέντες, παίρνει θέση ο Μωρόν, το γύρισμα από το Μενέντες, πάλι ο Μωρόν, δικό του και το δεύτερο, 2-0. Κόρνερ για τον Άρη με τον Κάλσον, η χειριστή κεφαλιά, η μπάλα στο δοκάρι από τον Φαμπιάνο, Καπίνο πρόλαβε ή όχι την κεφαλιά του Χριστοδηλόπουλου. Σέντρα δείχνει ο Διαμαντόπουλος, γκολ από τον Λάζαρο Χριστοδηλόπουλο. Ρέσπι, πολύ ωραία για τον Καρμόνα. Σήκωσε το κεφάλι, το γέμιζε ο Μυριτέλο, το σούτ, η μπάλα στα δίχτυα, 1-0 για τον Αστέρα στο 7. Τελεί το κόρνερ, κεφαλιά 2-0 από τον Γκρόσντανιτς. Ο Αστέρας το 22, απέναντι από τον Νίκο Παπαδόπουλο. Σφυρίζει ο Τζίλος, Τρογέ εκτελεί, την βρήκε ο Παπαδόπουλος. Ένα πρόβλημα Κλέιμαν, έκανε εξαιρετική κίνηση ο Κωνσταντέλιας. Πρόλαβε ίσα ίσα να κουμπίσει την μπάλα, εδώ έγινε λάθος, είναι κενή εστία, γκολ. 0-1 ο Κωνσταντέλιας. Όλος ο κόσμος στην περιοχή του Κοτάρσκι. Στο πρώτο δοκάρι ο Παυλίδης, γκολ! 1-1. Ο Άρες και τώρα είναι 3-2. Ο Τόμας μοίρασε αριστερά για τον Κωνσταντέλια. Κίνηση φόρα από τον Τάισον. Ο Κωνσταντέλιας θα πλασάρει απέναντι, γκολ! 1-2 ο Κωνσταντέλιας. Ψάι δεν υπάρχει. Ο Σαμάτα είχε τον Κωνσταντέλια. Κράτησε μπάλα ο Ζίβκοβιτς, θα πλασάρει, δοκάρι και μέσα. 1-3, το γκολ που έψαχνε ο ΠΑΟΚ έρχεται. Κοτσιράς. Ιωαννίδης, κίνησή του για τον Τζούρισιτ στην περιοχή, αυτός εκτελεί ο Τζούρισιτ! Απίθανο γκολ από τον Φίλιπ Τζούρισιτ στο 10! Η διαγώνια κίνηση που κάνει ο Ελιάσον έκοψε ο Χουάνκαρ, πάσα για τον Λιβάη, ο Τζούμπερ εκτελεί! 1-1 με τον Τζούμπερ. Πιζάρο, κάθετη πάσα για τον Τζούμπερ. Γυρίζει ο Τζούμπερ, το πλασέ στα δίχτυα. Καλή εκτέλεση, κεφαλιά του Ζωάο Πέντρο, γκολ 1-0. Ανοίγει το σκόρο Πανετολικός με τον Αλέξανδρο Μαλή. Εδώ για τον Όφη, ο Μπάκιτς από την πάσα του Φελίπε.
Οργανώθηκαν οι παίκτες του Πανετολικού. Η πάσα για τον Εγκαγέγος, η κόντρα. Φελίπε, νέο σουτ, 1-1. Ο Φελίπε είναι παίκτης ο οποίος αν βρεθεί αμυντικού μέσου. Ζητάει ο Σίνκλι αριστεράκι, πάει μπάλα στον Βραζιλιάνο, θα σεντράρει ο Λόγκο, προσπαθεί. Πολύ κοντά στον γκολ και θα το πετύχει η Λαμία με την αλλαγή ο Ακούνια. Μένει όρθιος, η μπάλα περνάει. Ο Λούμορ, ένα σουτ! Απίστευτο! 1-1 ισοφάριση για την Κηφισιά. Ο Τάισον, αυτός θα εκτελέσει το φάουλ, κεφαλιά από τον προωθημένο Κουλιεράκη. 1-0, γκολ για τον ΠΑΟΚ. Μπροστά του την μπάλα ο Σβάμπ, απομάκρυση με πάσα και ο Τάισον, ο οποίος είναι γρήγορος, έχει το Λούνα μπροστά του, του δίνει το δεξιό διάδρομο ο Λούνα, τον παίρνει το δεξιό διάδρομο ο Τάισον, γυρίζει δεύτερο δοκάρι για τον Μουρ, 2-0, τρομερή αντεπίθεση του ΠΑΟΚ, με έμβολο τον Τάισον. Του Σβάμπ, ΠΑΟΚ που μένει στην επίθεση με τον Μπάμπα, ο Σαμάτα περνάει από τον Παπαδόπουλο, η μπάλα στα δίχτυα, αυτό είναι το πρώτο γκολ του Αλή Σαμάτα. Και για τον Φορτούνη, ο Ολυμπιακός στην κόντρα, 3 εναντίον 2, τώρα τρέχει να καλύψει ο Βερστράτε, ο Φορτούνης για τον Μασούρα, πάσα και αυτό γκολ με τον Ολυμπιακό να προηγείται με 1-0 στο 21. Για τον Σουλεϊμάνοφ, ο οποίος συγκλίνει, πάσα για τον Μωρόν στη μεγάλη περιοχή, ο Ισπανός σουτάρει, θα απομακρύνει ο Κίνη, επιμένει ο Άρης, το σουτ του Πάρδο, η μπάλα στα δίχτυα. 1-1 με Ρούμπεν Πάρντο, αυτό το μακρινό σουτ στο 47. Έτοιμος να το εκτελέσει ο Κώστας Φορτούνης με πολύ φάλτσο. Η κεφαλιά και το γκολ από τον Αγιούμπ Ελκαμπή. Αγιούμπ Ελκαμπή στο 62. Συνεργασία με τον Ποντένσε, Πορτογάλος για τον Βραζιλιάνο που γυρίζει στο πρώτο δοκάρι. 3-1 και πάλι ο Αγιούμπ Ελκαμπή, που υποδέχτηκε έξοχα την μπάλα. Η πάσα για τον Μπιέλ, ο οποίος θα μπει στην περιοχή. Έχει μπροστά τον Βέλεθ, περνάει και πάλι για τον Γιόβετιτς. Το σούτ 4-1 στο 84. Καταιγιστικός Ολυμπιακός στο δεύτερο ημίχρονο. Κωνσταντίνος Πηλέας, τα βήματα, η εκτέλεση, η μπάλα στα δίχτυα. 1-0 τα λιοντάρια στο 9. Καούσης πάνω στην μπάλα, όλοι έξω από τη γραμμή της μεγάλης περιοχής. Η εκτέλεση με φάλτσο, καλή, η κεφαλιά στα δίκτυα. 1-1 στο 11, Παντελάκης. Η μπάλα στα δίκτυα, απίστευτο γκολ, αν είναι δυνατόν, 2-1, ο Πανσεραϊκός με Στάικο. Γυρίσει να μπει περιοχή, έβγαλε την σέντρα, προσπάθησε ο Κοντέ, έρχεται για το ανάποδο Γκαρωτό, σουτ και η μπάλα στα δίκτυα, Τσαούσι στο 62. Καλή εκτέλεση και έξυπνη, το πλάσε στα δίκτυα, στο 90. Χαμηλά η εκτέλεση στα δίχτυα, 1-0 Αράο. Πρόλαβε και γύρισε ο Άλβαρες με το αριστερό, την κεφαλιά, 1-1. Ισοφάριση, Καλτσάς με κεφαλιά στο 7. Ο Τζούρισιτς, το passing game καταλήγει σε πάσα εξαιρετική του Τσέρι για τον Παλάσιος. Η γρήγορη κίνηση του Σπόραρο, Παλάσιος γυρίζει δεύτερο δοκάρι, 1-2. Καταπληκτικό τελείωμα με το αριστερό, Βέρμπιτ στο 31. Ο Ιωαννίδης 1-3. Ιωαννίδης, Παπαδόπουλος είναι εκτός εστίας, ο Ιωαννίδης ένα φοβερό πλάσε στα δίχτυα. Απίθανο 1-4 στο 87 ο Ιωαννίδης. Άμπραμπατ, 1-0 η ΑΕΚ στο 31. Ξεγελάει τον Τσιντόντα, παίκτης που το κέρδισε, ετοιμάζεται να το εκτελέσει. Χαμηλά και 1-1 για τον Ατρόμητο με τον Ατζιέλσκι. Και τώρα δίνει το OK στον Κατσίνοβιτς. Κατσίνοβιτς παίρνει λίγα μεραφόρα και η μπάλα πάει στα δίχτυα. Αλλά Πανένκα σε αυτό το χρονικό σημείο. Πάτσε να κόψει ο Ντουάρτε, αλλά δεν τα κατάφερε. Η σέντρα καλή είναι, η κεφαλιά και η μπάλα στα δίχτυα. Ποιος άλλος, ο Καρλίτος. Μένεται στα κουνάκι, έξυπνο. Έχει χώρο. Φεράρι από εκεί, η σέντρα δυνατά σε άμυνα. Σουλεϊμάνοφ, ο Μωρόν, πάλι αυτός ο Ισπανός. Σκοράρει, ανοίγει το σκορ. Ο Ταρίντα τώρα κάνει λάθος. Δεν βρίσκει τον Μωρόν και ο Μασούρας. Πέρασε από το Τουκουρέ. Ο Μασούρας συνεχίζει, κάνει και μια πολύ ωραία σέντρα. 1-1 με ο Ζάκοβιτς. Ισοφαρίζει ο Σέρβος της Κηφισιάς.
Έχει χώρο ο Σβάμπ. Καλό του πόδι είναι το αριστερό Ζίβκοβιτς. Με το δεξί η σέντρα περνά παράλληλα. Γκολ για τον ΠΑΟΚ. Στο δεύτερο δοκάρι. Ο Μπράντον Τόμας είναι αυτός. Εκεί κινείται και πάλι ο Παλάσιος. Του δίνει την επιλογή ο Τζούρισιτς. Ψάχνει τον Μπερνάρ. Έρχεται ο Παλάσιος να κάνει το σούτ. Δοκάρι και μέσα. Ο Παναθηναϊκός σοφαρίζει στο 32. Τάισον αφήνει την μπάλα να περάσει. Αποφεύγει τον Αράο. Ο Τάισον προϋποθέσει και πάλι για τον ΠΑΟΚ. Η πάσα κάτω από τα πόδια. Το πλασέ του Ζίβκοβιτς. Υπέροχο γκολ για τον ΠΑΟΚ. Μλαντένοβιτς. Σπότοφ πάνω του, η σέντρα του Μλαντένοβιτς, η κεφαλιά του Γερεμέγεφ. Με αυτόν τον τρόπο ανοίγει λογαριασμό ο Γερεμέγεφ. Ο Ορτέγα προσποιήθηκε, έπαιξε με τον Ποντένσε, σούταρε με το αριστερό, η μπάλα κοντράρει, γκολ! Στο 17. Ο Μάνουκος είπε να συνεχιστεί το παιχνίδι, συμφώνησε μαζί του και ο VAR. Ο Ποντένσε, γκολ! Τι ξεκίνημα είναι αυτό για τον Ποντένσε. Ο Καμαράς 20 για τον Ροντινέη, προσπάθησε με τη μία να βρει τον Ελαραμπή και πάλι ο Ροντινέη 0-3. Τον Μεγιάδο. Κάνει κίνηση ο Μπάκιτς στο χώρο, αυτόν τροφοδοτεί ο Μεγιάδο. Πηγαίνει ο Κάλενς πάνω του σέντρα με τη μία κεφαλιά από τον Λουίς Φελίπε, 1-0 ο Όφης στο 5. Αμπάντα ψάχνει τον Ντίκο, θα περάσει από τον Στάνκοβιτς και μία εστία, 2-0 ο Όφη. Ο Παναγιώτης Μωραΐτης πάνω από την μπάλα για την εκτέλεση του πέναλτι. Στη μία γωνία ο Χόβαν, στην άλλη γωνία η μπάλα. 1-0 για τον Βόλο στο 54. Καρλίτος εκτελεί. Περναπόλους η μπάλα. Ένα δυνατό σουτ στα δίχτυα μετά την κόντρα. Ο Ρούμπεν Μαρτίνεθ είναι αυτός ο... Τέλος του Σόρια. Το πλασέ στα δίχτυα. Η ισοφάριση έρχεται. Ο Μαρτίνεθ αυτός θα προλάβει. Θα γυρίσει πίσω. Καρλίτος κάνει σέντρα ψάχνοντας το Λόγκο. Η κεφαλιά του Λόγκο. Το πρώτο του γκολ στη στοίχημα του Super League. Παπαδόπουλος στο λάθος εδώ μεγάλο. Το γκολ έρχεται από τον Λιάβα. Πολύ λανθασμένη συνεννόηση ανάμεσα σε Παπαδόπουλο και Λούνα. Χουάνπι εκτελεί. Ντουάρτε κεφαλιά 2-0. 2-0 ο Πανετολικός. Σουλεϊμάνοφ με το Φαπιάνο. Γκολ για τον Άρη. Σιμάνσκι για τον Τσούμπερ, ο οποίος πέρασε με το αριστερό, θα σεντράρει, μπάλα περνάει, Ελίασον! 0-1. Αριστερήσεις. Κεφαλιά, γκολ! Μοχαμάντι τελειώνει το μάτς το 77. Τσούμπερ έστρωσε για να πλασάρει, 0-3. Το άξιζε ένα γκολ. Δεσπότοφ, η κεφαλιά στα δίκτυα. Είναι ο Σντόεφ. Σαμάτα, πολύ ωραία. Η παλιά που βγάζει για τον Δεσπότοφ, κερδίζει την κόντρα, γίνεται επικίνδυνος ο Τάισον. Φάτσα με το 2-0. Η μπάλα δεν περνάει τη γραμμή σε πρώτο χρόνο, περνάει σε δεύτερο. Και είναι πάλι ο Σντόεφ, βάζει 2 γκολ σε αυτό το παιχνίδι. Μπάλα περνάει, ο Πασχαλάκης βάζει στο σώμα του η μπάλα στα δίχτυα από τον Βαγιανίδη. Στο 28 ο Παναθηναϊκός ανοίγει το σκορ. Ο Παναθηναϊκός δεν μπορεί να βγει στην κόντρα, παίρνει ο Ποντένσε, το σου του Καμαρά, η μπάλα στα δίχτυα. 1-1 στο 48. Ο Λούνα, πολύ ωραία η τρίπλα του, θα μπει στην περιοχή, το γύρισμα, έρχεται ο Κορνέτο, σούτ Αναγνωστόπουλος και από κοντά το 1-0. Ο Γκαρσία το 1-2 με τον Ντέλετιτς απέναντι από τον Αναγνωστόπουλο, το πλασέ 2-0 στο 75. Καθυστέρησε στην προσπάθειά του, αποφεύγει πάρα πολύ ωραία τους αντιπάλους του. Παίζει για τον Οζέγκοβιτς, το δυνατό σουτ, έξοχο γκολ από τον Οζέγκοβιτς το 82. Ζωάο Πέδρο, Χατζηθοδωρίδης έκανε ωραία προσπάθεια, πέρασε, σέντρα, Ντουάρτε, τρίτη και Φαρμακερή, 0-1. Και Σχρίντα, δεύτερη φορά επιχειρεί να γυρίσει ο Ρομπάι, επέμεινε, έκλεψε, έχει καλό αριστερό, ο Ρομπάι, φοβερό 1-1. Πολύ εύκολη ο Βαλένσια, λάθος του Μαλί.
Και ο Βέργος ο Ρομπάγι κόντρα. Και Ρομπάγ 2-1. Το έβαλε το γκολ στο 73. Ο Ήλις έκανε ωραία προσπάθεια και περνάει στην περιοχή το σούτ. Η μπάλα περνάει στα δίχτυα 2-2. Καμαρά στο πλάι κι άλλη σέντρα. Η κεφαλιά και το σούτ. Η μπάλα στα δίχτυα. Το Σιτς πέρασε, οι τρίπλες. Το καλό αριστερό του δεν το βρήκε για να σουτάρει. Τσιλούλιτς, το Σιτς, η ευκαιρία, η κεφαλιά, γκολ! 0-1 στο 88. Η Λαμία σκοράρει με τον Τσιλούλη. Μεγάλη πάσα με στόχο το Σποράρ, είναι καλή. Τετατέ του Σποράρ! Ανοίγει το σκορ ο Παναθηναϊκός πριν καν συμπληρωθεί ένα λεπτό. Μπερνάρ, ωραία κίνηση του Παλάσιος, πατά περιοχή, τον ακολουθεί ο Πηλέας, πέρασε η μπάλα. Βέρμπιτς, Χοβάν και γκολ. Αυτογκολ του Χοβάν. Σφυρίζει ο Φωτιάς. Σπόραρ εκτελεί στα δίχτυα η μπάλα. 3-0 ο Παναθηναϊκός. Πάλι στον Τσέριν. Κότσιρα στην περιοχή. Μπερνάρ. Πέρασε η πάσα για τον Σπόραρ. Η εκτέλεση εξαιρετική από τον Τσέριν. Βαγιανίδης. Σποιείται στον Πηλέα, κάνει το γύρισμα, δεν βρήκε την μπάλα ο Παλάσιος. Η εκτέλεση από τον Μαντσίνη. Το 5-0 για τον Παναθηναϊκό. Φεράρι, σημαδεύοντας τον Μωρόν, αλλά κεφαλιά γίνεται και η μπάλα στα δίχτυα από τον Σουλεϊμάνοφ. Ο Νταρίτα από το ύψος περιοχής έκανε το σούτο Κλέιμαν. Έρχεται ο Μενέντες στα σώματα, η φάση συνεχίζεται. Σαμόρα, γκολ 2-0. Σντόεφ για να γίνει διαθέσιμος, ο Κοτάρσκι προτιμά το βολέ πάνω στο Γιόνσον. Πήρε ο Μάνταλος, γυρίζει με μέτωπο προς την εστία, κάνει κίνηση ο Πόνσε. Ο Μάνταλος βλέπει απέναντι τον Ελίασον. Καρφωτή κεφαλιά του Ελίασον. Ο Πινέδα ανοίγει το σκορ. 1-0 για την ΑΕΚ. Κόγκ, ο οποίος έπαιξε με πολύ ρίσκο και χάνει την μπάλα ο Πάοκ, δεν πρόλαβε ο Μεϊτέ. Πήρε ο Σιμάνσκι, γυρίζει χαμηλά, η μπάλα βγαίνει έξω. Το πλασέ, Ελίασον 2-0 στο 54. Και τώρα κάθετη για τον Ακίνη, ο οποίος γυρίζει για τον Μασούρα που κάνει ένα γέμισμα στο δεύτερο δοκάρι. 1-0 Ολυμπιακός από τον Ποντένσε. Ο Σαλίδης δεν θα προλάβει, ο Γιώβετιτς, πάσα για τον Ποντένσε. 0-2 Ολυμπιακός με αυτήν την απροσεξία της άμυνας του Όφ. Λάθος έγινε. Νομίζω ότι είναι και η πρώτη φορά που έψαξαν έτσι να συνεργαστούν οι παίκτες του Λεωνίδα Βόκολου και ο Παναθηναϊκός έχει ευκαιρία. Η πάσα πέρασε από τον Τσέριν. Έρχεται ο Μλαντένοβιτς. Θα κάνει το σούτ με το αριστερό. Καταπληκτικό γκολ του Μλαντένοβιτς. Και το Σλίβκα. Σηκώνει την μπάλα ο Σλίβκα. Εξαιρετική μεταβίβαση. Αφήνει ο Σίτλε, ο Καρλίτος. Σκοράρει κόντρα στην πρώην ομάδα του. Δεν πανηγυρίζει ο Καρλίτος. Το Παναθηναϊκός με τον Κότσιρα να γυρίζει. Κάνει κίνηση ο Αϊτόρ. Το τάκλ είναι επιτυχημένο. Μπερνάρ θα σηκώσει την μπάλα. Ο Σπόραρ στην κεφαλιά. 2-1 ο Παναθηναϊκός στο 90. Πισάρο. Σιντιμπέ δεν μπόρεσε να περάσει. Θα βγει στην περιοχή όμως ο Σιντιμπέ. Η μπάλα θα κοντράρει και θα καταλήξει στο βάθος της εστίας του Αναγνωστόπουλου στο 58. Εκτέλεση του Μπιφουμά. Μπάλα μέσα στην περιοχή. Ο Βαφέας με το αριστερό θα ισοφαρίσει σε 1-1 στο 85. Τσάς τελικά η μπάλα στην περιοχή, η μπάλα στα δίχτυα μετά την κόντρα πάνω σε συμπαίκτη του. Σόρια για να βγάλει τη σέντρα, το έκανε Κιάκος, γκολ! Στο 50, 1-0 ο Πας. Από τον Μαχέρα, πιο πίσω η μπάλα, ψηλά ο Λούνα, έβγαλε την σέντρα, καλή κεφαλιά, η μπάλα στα δίκτυα. 1-1, Κόμπα στο 73. Πάοκ στην επίθεση με τον Βραζιλιάνο. Ποιος θα αφήσει για τον Μπάμπα. Το γύρισμα για τον Ζίβκοβιτς, η απόκρουση του Πασχαλάκη. Η μπάλα στα δίχτυα, 0-1, ο Πάοκ στο 38. Φυρίζει ο Σλάγκερ, έτοιμος ο Ισπανός, εκτελεί 0-2. Ο Πάοκ πετυχαίνει και δεύτερο γκολ στο ξεκίνημα του δευτέρου ημιχρόνου. Αυτή τη φορά από την Λευκή Βούλα με τον Μπράντον Τόμας. Επιμένει ο Σέρβος, θα περάσει για τον Μούργ, το σούτ, μάλλον η πάσα για τον Μπράντον Τόμας. Μένει κατεβασμένη σημαία. Παίρνει ο Κωνσταντέλιας. Συνεργασία με τον Μπράντον Τόμας, η πάσα και πάλι για τον Κωνσταντέλια που απέφυγε τον Πασχαλάκη, πατάει για το 0-4.
Θρίαμβος του ΠΑΟΚ με τον Οσδόεφ να σκοράρει. Κεφαλιά από τον Κετζιόρα. Κατέβασε ο Φορτούνης. Καμαρά το σουτ πάνω στον Γιόβετιτς. Επιμένουν οι ερυθρόλευκοι και πάλι με τον Κώστα Φορτούνη. Μπάλα στα δίχτυα. Μειώνει ο Ολυμπιακός με τον γκολ του Κώστα Φορτούνη. Θα προλάβει ο Φορτούνης. Και πάλι με αντίπαλο τον Σάστρε. Το γέμισμα του Κώστα Φορτούνη. Κεφαλιά και τον γκολ από τον Μασούρα. Ωραία συνεργασία που βγάζει με τον Καμαρά. Είδατε οι δύο παίκτες και πόσα μέτρα διαθέσιμα για τον Ατρόμητο. Σέντρα, δεύτερο δοκάρι, Ρομπάικ. Η σέντρα, ο Φριτζόνσον ανοίγει το σκορ για τον Ατρόμητο. Φαμπιάνο απέναντι στο Τσιτότα, αποκρούει ο Τσιτότας, πάλι ο Φαμπιάνο, 1-1. Βαλένσια απέναντι στο Κουέστα, εκ νέου προβάδισμα για τον Ατρόμητο, 1-2 με το πρώτο γκολ του Χιλιανού. Και Σκρίντα έχει δυνάμεις, παίρνει τα διαθέσιμα μέτρα, ο Μπράμπετς με βήματα προς τα πίσω. Καμαρά παίρνει την μπαλά, κοντρόλ με το δεξί, έκανε το σουτ, γκολ! 3-1 για τον Ατρόμητο. Ραβού, η βοήθεια του Μεγιάδο, ωραία φορτώνει τον άξονα στο μεσοδιάστημα. Είναι φοβερή η πάσα του Τοράλ. Ο Ριέρα πέρασε, πλάσαρε 0-1. Απίθανο γκολ του Όφη, όλα έγιναν άμεσα. Πίσω του Χατζηστραβός, ανεβαίνει πολύ γρήγορα ο Πηλέας. Ζήτησε ο Μασαρίποφ. Χατζηστραβός, Μασαρίποφ, φοβερό 1-1. Χατζηστραβός το 24. Ο Μούργος 2-1. Γύρισε το μάτσο Πανσεραϊκός στο 88. Ο Μαρινάκης πέρασε για τον Ριέρα, ο Ριέρα κάνει το γύρισμα. Το σούτ από τον Μαρινάκη στα 35 δευτερόλεπτα. Η σέντρα από το Σόρια, η κεφαλιά και η μπάλα στα δίχτυα. Ποιος άλλος? Να πάρει φάουλ από τον Κουντέ, κράτησε μπάλα και μοίρασε αριστερά. Μασαρίποφ θέλει να μπει στην περιοχή. Ο Μασαρίποφ προσπάθησε να βρει το Χατζηστραβό, γκολ! 0-1 ο Χατζηστραβός σε αυτή την κόντρα επίθεση του Πανσεραϊκού. Βρήκε τον Ντίρξ. Αυτός ψάχνει τον αριστερό διάδρομο και γύρισε ωραία την μπάλα. Ο Αντζιέλσκι, γκολ! 1-1 ο Ατρόμητος σοκάρει τον Πανσεραϊκό στο τέταρτο των καθυστερήσεων. Το πέναλτι για τον Άρη. Ο Μωρόν εκτελεί. Κώστιτς μένει στο κέντρο της εστίας. Σουλεϊμάνοφ. Περνάει τον Κίτσο. Σουλεϊμάνοφ η τρίπλα. Η πάσα Νταρίντα από κοντά. 2-0 ο Άρης. Παίζει δεξιά με τον Τουάρτε, συνεργασία των δύο. Η σέντρα του Τουάρτε σε πρώτο χρόνο στο δεύτερο δοκάρι στα δίκτυα. Ο Τορεχόν είναι σκόρερ και ανοίγει το σκορ για τον Πανετολικό. Σαμάτα για τον Ζίβκοβιτς. Η επιλογή του είναι κάθετη για τον Κωνσταντέλια. Πατάει για τον Σάστρε. Όλα με τη μία και καταπληκτικό γκολ από τον Σαμάτα. Με το τακουνάκι. Ζίβκοβιτς έφυγε από τα δεξιά, πήρε την πάσα από τον Σάστρε. Η μπάλα παίρνει μια περίεργη τροχιά και πηγαίνει στα δίκτυα. Καταπληκτικό γκολ, έτσι όπως εξελίχθηκε. Ελίασον, σέντρα στο πίσω δοκάρι. Μπάλα παίρνει ύψος, δοκιμάζει το ανάπαδο Ψαλίδιο. Αραούχο, Γκαρσία, 1-0 η ΑΕΚ. Ο Λιβάη Γκαρσία της έχει λείψει τόσο μα τόσο πολύ. Κίνηση σε θέση εντερφόρο το Μαγκόη Βίντα. Κερδίζει ο Μιγιατγκατσίνοβιτς για τον Λιβάη Γκαρσία. Αυτός για τον Βίντα σπάει στον Αραούχο. Ο Αραούχο θα μπορούσε να εκτελέσει, δεν το κάνει σε πρώτο χρόνο. Το δοκιμάζει τώρα και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Εκτελεί ο Πέτρος Μάνταλος στα δίχτυα. Το κόρνερ εκτελεσμένο με πάσα. Ο Φορτούνης ξανά προσποιεί στον Καλτσά. Συγκλίνει, σουτάρει, γκολ! Ο Φορτούνης έρχεται από τον πάγκο για να κάνει το 0-1 στο 69. Τράρι, ο Παπαδόπουλος δεν είναι στην εστία. Ο Γιόβετιτς πετάει μπροστά και ο Φορτούνης έχει κενή εστία μπροστά του για το 90ο γκολ της καριέρας του με τον Ολυμπιακό. 0-2, κλειδώνει το παιχνίδι ο Φορτούνης. Αριστερά, οι δυο του θέλουν να συνεργαστούν, σηκώνει το κεφάλι ο Τζούρισιτς. Ο Μποτία, η απομάκρυση, το σούτ από τον Μαντσίνη. Αυτός λύνει το γόρδιο δεσμό. Η πάσα για τον Κόμπα, ο οποίος κάνει την τρίπλα, σκοράρει ο Κόμπα. Σέντρα, δεν έφτασε στον Γκλάζερ, το Ράρισον. Το σούτ θα κάνει ο Τοράρισον, υπέροχο γκολ.
στο 60. Τρεις παίκτες του Ολυμπιακού με 4 παίκτες του Πανετολικού. Η πάσα για τον Χατζηθεοδωρίδη στη μεγάλη περιοχή, πλασάρει 0-1 στο 13. Ο Πανετολικός ανοίγει το σκορ με τον Χατζηθεοδωρίδη. Πρόλαβε εκεί ο Λιάβας, δεν μπόρεσε να καλύψει, θα χάσει από τον Κίνη. Μπάλα φτάνει στον Ροντινέη, ο οποίος θα μπει στην περιοχή, θα γυρίσει στον Φορτούνη. Έσε το σούτ, η κόντρα και το γκολ για τον Ολυμπιακό. Ισοφάριση. Παίρνει ο Φορτούνης. Δοκιμάζει με το αριστερό, καταπληκτικό γκολ από τον Κώστα Φορτούνη στο 40. Έχει μπροστά του τον Μλάντεν, κάνει κίνηση από τα δεξιά, το βερλάπ ο Μασούρας, το γέμισμα, ευκαιρία που δεν χάνει ο Αγιούμπ Ελκαμπή στο 70. Πάλι Σοάρες. Ο Τάισον, πάρα πολύ καλή παλιά, ο Σντόεφ 1-0. Τάισον παίρνει μια μπάλα, ο Μπράντον με τον Μουρκ, πάτησε την μπάλα ο Τάισον, δεν χάνει κατοχή πάντως. Ο Πάοκ πηγαίνει στον Μπράντον. Ο Μουρκ παίρνει από τον Τάισον, το σούτ από τον Αυστριακό, δικό του το δεύτερο γκολ. Είναι η ώρα του Κωνσταντέλια τώρα. Έκανε μια καταπληκτική τρίπλα στην αρχή της φάσης του Αγγερλούι και πήρε όλο το γήπεδο για να παίξει με τον Ντεσπότοφ. Η σέντρα από τον Ντεσπότοφ, οι κόντρες, γκολ. Δεύτερο του Μουρκ, 3-0 για τον Πάοκ. Κόρνο για τον Πάοκ σε μια γεμάτη περιοχή, πέρασε από όλους η μπάλα. 4-0. Ο Τζίμας τώρα κάνει αυτό που έκανε λίγο πριν ο Κωνσταντέλιας. Ο Τζίμας όμως παίρνει όλα τα μέτρα, θα βάζει ένα υπέροχο γκολ. Ο ΠΑΟΚ συνεχίζει 5-0. Ράφα Σοάρες. Η εκτέλεση, η κεφαλιά από τον Αλάκμπε και η μπάλα στα δίκτυα. Εδώ η καταπληκτική πάσα για τον Κρεσπή από τον Μάτζη. 0-2. Ασίστ ο Μάτζης. Γκολ ο Κρεσπή. Κόρνερ στο μάτς με τον Γκος. Το έχει πολύ καλά στη μέρα. Το πλασέ 0-3. Καταπληκτική ενέργεια από τον Τζουγκάνοβιτ. Ματέος Σάντος κρατάει την μπάλα. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει και τα καταφέρνει. Τον Τετέι, κινήσει στο πλασέ, η μπάλα στα δίχτυα. Ο Μπιφουμά είναι ο σκόρερ. Ελίασον, η ΑΕΚ ανεβαίνει, απέναντι είναι 4. Είναι μόνος του ο Ελίασον. Ο Τσούμπερ σε θέση για γκολ και έρχεται το 0-1. Εκτέλεση με τον Κούντε είναι καλή, η μπάλα πέρασε. Ο Σλίβκα πήγε να πάρει την κεφαλιά. Το σουτ χαμηλό από τον Ασεβέδο, η μπάλα κοντράρει και καταλήγει στα δίχτυα. Ο Ατρόμητος προηγείται στο 4ο λεπτό της άμυνας της Λαμίας. Κοντρόλ από τον Βέργο. Η σέντρα, κεφαλιά 2-0 για τον Ατρόμητο. Ακούτε τους πανηγυρισμούς από τον πάγκο της ομάδας του Περιστερίου. Σλίβκα. Καρλίτος ψάχνει να βρει χώρο, τον βρήκε για το σουτ, το έκανε, η επέμβαση είναι εντυπωσιακή. Πρώτη στη συνέχεια θα έρθει για να στείλει την μπάλα στα δίχτυα ο Ρουμπέν Μαρτίνεθ. Καρλίτος. Ο Καρλίτος είναι καλή, χαμηλά, ο Σλίφκα έχει την μπάλα μπροστά του. Είναι στρωμένη στα πόδια του, έχει πιάτο την εστία και καταφέρνει να κάνει το 2-2. Αλλαγή παιχνιδιού για τον Καρλίτος. Ανεβαίνει τώρα ο Σιμών. Ο Καρλίτος κρατάει, έχει χώρο μπροστά του. Θα βγάλει για τον Σιμών με στην περιοχή. Το γύρισμα στο δεύτερο δοκάρι. Γκολ για την Λαμία από τον Σίνκλεϊ, ο οποίος ακολούθησε την φάση. Ο Βέργος απέναντι στον Κοσέλεφ θα πάρει φόρα, θα εκτελέσει ψηλά στον ουρανό των δικτυών. Στο 65 ο Ατρόμητος ισοφαρίζει σε 3-3. Σχέγκεφελτ. Μπρινιόλι το έκανε το λάθος. Ο Μωρόν 1-0 από το λάθος του Μπρινιόλι. Πίεσε τον Ιταλό. Εκμεταλλεύεται την αδράνεια του Τζούρισιτς. Και πήρε την μπάλα ο Βερστράτε. Ο Μωρόν. Ο Μπρινιόλι 2-0. Μενέντες στο 72. Το ένα λάθος στην άμυνα μετά το άλλο. Πρώτο γκολ του Μενέντες στη σεζόν για το 2-0 του Άρη στο 72. Ζωά Πέδρο τώρα ξεκινά. Εκτελεί και σκοράρει. 1-0 για τον Πανετολικό. Το Ρεχόν. Νέα σέντρα. Η κεφαλιά γκολ από τον Φρέντ. Στο 61. Μάνπι εκτελεί. Πάει για την κεφαλιά ο Ντουάρτε. Δεύτερη προσπάθεια 3-0. Ο Πανετολικός κλειδώνει το μάτς, κλειδώνει την νίκη με τον γκολ του Μπρούνο Ντουάρτε. Ο Μορέιρα. Να γίνει το λάθος, βγαίνει γρήγορα ο Χόβαν από την εστία του, δεν διώχνει σωστά. Μπαρτόλο, κενή εστία, Μπαρτόλο, εύκολο γκολ από τον Χουάν Μιριτέλο.
Σφυρίζει ο Παπαπέτρου, εκτελεί ο Μωραΐτης, αποκρούει ο Πασχαλάκης και η μπάλα στα δίχτυα. Ο Βόλος ανοίγει το σκορ στην επαναφορά. Σφυρίζει τώρα ο διαιτητής, εκτελεί ο Αγιούμπ Ελκαμπή, μπάλα στα δίχτυα. 1-1 στο 44 πια. Ο Παπαπέτρου, εκτελεί ο Γκαρσία, η μπάλα στα δίχτυα. 2-1 ο Βόλος στο 51 για τον Ροντινέη. Θέλει να ξεφύγει από τον Κόμπα. Το γέμισμα του Βραζιλιάνου, ευκαιρία 2-2. Ισοφάριση για τον Ολυμπιακό με τον Αγιούμπ Ελκαμπή. Ίσως να βρει και την μπάλα και ο Καλογερόπουλος. Η κίνηση του Αγιμπού. Ο Παντελάκης έπεσε, ο Βέργος προσπάθησε, αφήνει ο Πολυχρόνης. Ο Ρομπάικ πλάσαρε, σκόραρε στο 64. Μεγάλη ευκαιρία του Πας να κάνει το 1-1. Ροντρίγκο Εραμούσπε, η εκτέλεση, η μπάλα στα δίκτυα. Από τη μία πέφτει ο Τσιτώντας, από την άλλη η μπάλα. Ιωαννίδης εκτελεί στο κέντρο της εστίας. 1-0 ο Παναθηναϊκός. Σέγκεφελτ. Σπάνιες περιπτώσεις που βγήκε τόσο ψηλά. Η πάσα για τον Αϊτόρ από τον Παλάσιος. Η τρίπλα του Αϊτόρ, το πλασέ με το δεξί. Υπέροχο γκολ στο 61. Μπάλα κεντρικά είναι ο Μπερνάρ, προτιμά τον Ιωαννίδη, ο οποίος κράτησε την μπάλα. Η πάσα για τον Παλάσιος, ευκαιρία για το 3-0. Γίνεται το 3-0. Ο Παλάσιος για τον Λοντίκιν, ο οποίος ψάχνει τον Ιωαννίδη, φεύγει στην πλάτη της άμυνας ο Ιωαννίδης, έτοιμος για το δεύτερο γκολ του δοκάρι και τελικά στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Τσιγκάρα με τη μία, πολύ ωραία ο Τόμας. Ο Ντεσπόντοφ δημιουργεί χώρο, Κωνσταντέλιας, 1-0 ο ΠΑΟΚ στο 21. Κωνσταντέλιας έπαιξε κάθετα, ωραίο είναι το γύρισμα, 2-0 ο ΠΑΟΚ, ευνοημένος από την κόντρα εδώ και με τον Ράφα Σοάρες να κινείται πολλές φορές έως τώρα. Τσιγκάρας, Κωνσταντέλιας, κάνει κίνηση ο Ντεσπόντοφ, έχει ανέβει πολύ γρήγορα ο Σάστρε, τον είδε ο Κωνσταντέλιας, τέτα-τέτ, 3-0. Ένα κόρνερ που το εκτελεί ο Πέτρος Μάνταλος, η κεφαλιά από τον Βίντα. Πάλι ο Κροάτης δίνει τη λύση για την ΑΕΚ στο 51ο λεπτό.